Γίνεται κανάλι στο YouTube για reviews που σέβεται τον εαυτό του να μην έχει ένα βίντεο για gimbal? Δεν γίνεται. Και αφού λοιπόν δεν γίνεται ένα τέτοιο κανάλι να μην αναφερθεί στα gimbal, θα μιλήσουμε σήμερα για ένα. Και συγκεκριμένα για το Weebill S. Αυτό εδώ. Ωραίο, Λοιπόν, να ανανεώσουμε λιγάκι τον καφέ, ο οποίος έχει τελειώσει και επιστρέφω να τα πούμε για το gimbal. Είμαι ο Φραγκίσκος και αυτό το βίντεο δεν έχει sponsor κανέναν. Δεν με ενδιαφέρει να σας πείσω να αγοράσετε το Weebill Lab. Θέλω απλά να μοιραστώ την εμπειρία με αυτό το gimbal μαζί σας, να σας πω τις δυσκολίες που αντιμετώπισα, πώς έλυσα τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν κυρίως με Sony users και να δούμε μαζί κάποιες άλλες λεπτομέρειες του gimbal. Αν θέλετε να κάνουμε ένα studio tour, μπορεί να γίνει μία από τις επόμενες φορές σε ένα επόμενο βίντεο, απλά πρέπει να μαζέψω λίγο το χάος, έτσι. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε, όπως είπαμε, για gimbal και συγκεκριμένα το Weebill S. Θα ξεκινήσω από τους λόγους για τους οποίους το διάλεξα και ήμουνα μεταξύ του Weebill S της Zhiyun, ελπίζω να λέω σωστά το όνομα, και φυσικά το SC της DJI, το Ronin SC. Όταν το αγόρασα, υπήρχε το πρώτο μοντέλο, δεν είχε βγει το νούμερο 2, αλλά και να είχε βγει, πιθανότατα πάλι θα κατέληγα στο Weebill. Το πρώτο και σημαντικό είναι η οικονομική διαφορά, έτσι. Είναι πιο φτηνό. Δεν έχει τόσο καλό application όσο έχει η DJI, και αυτό είναι αναμενόμενο. Η DJI μέσα από τα χρόνια εμπειρίας είναι λογικό ότι έχει διορθώσει όλα αυτά τα προβλήματα και έχει φτάσει οι εφαρμογές της να είναι σε ένα πολύ καλό επίπεδο. Και τη Zhiyun η εφαρμογή είναι αρκετά καλή στο κινητό. Βέβαια, με το πρώτο μου τηλέφωνο είχα ένα Xiaomi, δεν δούλευε πολύ σωστά. Οπότε ευτυχώς είχα ένα πιο παλιό Honor κρατημένο και με εκείνο δούλευε μια χαρά. Άρα λοιπόν, αν έχετε προβλήματα, δοκιμάστε με κάποιο άλλο τηλέφωνο. Ένα σημαντικός λόγος που το επέλεξα επίσης είναι τα πιο δυνατά μοτέρ που έχει από το SC το 1. Εγώ, ο πιο βαρύς συνδυασμός που ήθελα να δουλέψω είναι η 7.3 με τον Sigma τον 24-105, ο οποίος είναι φακός ξηράφι, θα συζητήσουμε σε άλλο βίντεο γι' αυτόν αν θέλετε. Ο οποίος όμως είναι ένας πάρα πολύ βαρύς φακός, δηλαδή τον πετάς σε κεφάλι και ανοίγει εύκολα. Επίσης τον έχω σε Canon mount, οπότε έπρεπε το gimbal να διαχειριστεί την 7.3, τον MC11 τον αντάπτορα και τον φακό αυτόν. Είναι πολύ βαρύς συνδυασμός, παρόλα αυτά τα κατάφερε. Τα κατάφερε βέβαια αντιμετωπίζοντας το πρόβλημα που αντιμετωπίζει και της DJI το gimbal, δηλαδή η μηχανή αναγκάστηκα να την κρεμάσω τόσο πολύ πίσω, όπου εν τέλει το οφθαλμοσκόπιο ακουμπούσε στο πίσω μοτέρ. Και μάλιστα για να μπορέσει να το κρατήσει όλο αυτό, επειδή είναι ένα πολύ μπροστόβαρος συνδυασμός, έγινε λίγο με πατέντα. Το ενδιάμεσο πλακάκι δηλαδή που έχει, το είχα κρεμάσει τόσο πίσω στο κάτω πλακάκι, όπου η μηχανή έφτασε να κουμπίσει πίσω. Στα 24 όμως χιλιοστά μπορεί να δουλέψει με μία μικρή προσοχή στις κινήσεις και φυσικά μπορεί να διαχειριστεί την 7.3 με οποιονδήποτε άλλο φακό έχω, είτε είναι ο Sigma 35 επίσης με τον αντάπτορα τον MC11, είτε ο Sony 85, ο Samyang 14 και φυσικά η X500 με τον 18-105. Η DJI το πρόβλημα της αδυναμίας των μοτέρ το έλυσε στο δεύτερο μοντέλο, οπότε σε αυτό έρχονται πολύ κοντά μεταξύ τους, στο τι δηλαδή, το τι βάρος μπορούν να σηκώσουν και να διαχειριστούν σαν gimbal. Εμένα αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ είναι η διπλή χειρολαβή που έχει το Weebill S. Και το ότι με αυτήν εδώ την κίνηση γυρνάς σε underslang mode, που είναι πάρα πολύ χρήσιμο και πάρα πολύ εύκολο το να το κάνεις άμεσα στο γύρισμα χωρίς να κάθεσαι και να αλλάζεις το setup σου. Το SC το 2 έχει μια ευκολία σε αυτή τη μετατροπή σε σχέση με το 1 που έπρεπε να ψάξεις λίγο να κάνεις πατέντα. Δηλαδή πρέπει να το βάλεις σε sleep mode, να ξεβιδώσεις το κλείδωμα που έχεις στη μέση του σώματος, να γυρίσεις ανάποδα και όταν το ανάψεις καταλαβαίνει ότι είναι ανάποδα και γυρνάει σε αυτή τη λειτουργία. Παραμένει όμως για μένα πολύ δύσχριστο, οπότε νομίζω ότι κανείς δεν έχει πετύχει την ευχριστία και την ευκολία που έχει η Zhiyun αυτή τη στιγμή στο Weebill S και στα μεγαλύτερα μοντέλα της, το Crane κτλ.
Αυτή η λειτουργία δηλαδή κανονικά, όπως το έχεις και το κρατάς στο χέρι και μπορώ κατευθείαν να γυρίσω και να δουλέψω έτσι, νομίζω ότι δεν μπορεί να συγκριθεί με κάτι άλλο. Ένα πολύ σημαντικό plus επίσης είναι τα πολλά σημεία που έχει για να συνδέσεις διάφορα αξεσουάρ. Δηλαδή, έχει ένα σπήρωμα μεγέθους 1/4 πίσω που έχω βάλει ένα μικρό χερουλάκι αυτή τη στιγμή, αλλά μπορείτε αν θέλετε να βάλετε κάτι μεγαλύτερο. Έχει εδώ στο πλάι ένα, στο οποίο εγώ έχω βάλει ένα cold shoe αυτή τη στιγμή, ώστε να μπορώ να βάλω το monitor μου πάνω όταν δουλεύω. Νομίζω ότι η DJI δεν δίνει τόσα σημεία επαφής και ψάχνουν όλοι οι χρήστες άλλους τρόπους, βάζοντας τις small rig κάποια εξαρτήματα πάνω για να σου δώσει βιδώματα και να μπορέσεις να κάνεις το rig όπως θέλεις για να δουλέψεις. Εγώ το gimbal αυτό δυστυχώς το αγόρασα χωρίς το μοτέρ εστίασης, γιατί όταν το έψαχνα δεν υπήρχε διαθέσιμο στην αγορά. Θα σας πρότεινα να το πάρετε με το μοτέρ, είναι πολύ χρήσιμο. Ακόμα δεν το έχω αγοράσει, αλλά σίγουρα μόλις πάρω το μοτεράκι και θα κοιτάξω να το πάρω έξτρα, θα κάνουμε ένα review πιο αναλυτικό, αν θέλετε, για το πώς δουλεύει. Και ο τελευταίος λόγος που το επέλεξα ήταν το θέμα της μπαταρίας. Γενικά δεν μου αρέσει αυτή η μόδα που πάει να καθιερωθεί με τις ενσωματωμένες μπαταρίες. Η DJI, για παράδειγμα, σου λέει ότι αν θες δεύτερη μπαταρία για τον gimbal σου, πρέπει να αγοράσεις ολόκληρη χειρολαβή. Έχουν κυκλοφορήσει μικρόφωνα με ενσωματωμένες μπαταρίες. Κυκλοφορούν flash τα οποία δεν παίρνουν τις κλασικές μπαταρίες που χρησιμοποιούσαμε τόσα χρόνια, αλλά παίρνουν μια μεγάλη μπαταρία λιθίου. Τέλος πάντων, εμένα αυτή η φιλοσοφία δεν μου αρέσει πάρα πολύ. Γιατί μπορεί να σου δίνει την ευκολία του όταν σου τελειώσει η μπαταρία επιτόπου να το φορτίσεις μέσω ενός USB Type-C, αλλά μετά έχεις την δυσκολία του πού θα κρεμάσεις το power bank για να φορτίσεις αυτό που θες να φορτίσεις, το ότι πρέπει να έχεις συνέχεια το νου σου μη χαθεί επαφή, μην κουνηθεί το καλώδιο και δεν δίνει πλέον ρεύμα. Εγώ μ' αρέσει ακόμα ο κλασικός τρόπος του να έχω πολλές μπαταρίες στην τσάντα μου φορτισμένες. Όταν τελειώσουν, τις αλλάζω και συνεχίζω και δουλεύω κατευθείαν και έχοντας το κεφάλι μου ήσυχο. Αυτοί είναι οι λόγοι οι οποίοι με πείσανε να αγοράσω το Weebiless αντί για το gimbal της DJI. Ο οικονομικός είναι ένα σημαντικό κίνητρο. Το πόσο δυνατά είναι τα μοτέρ. Το SE το 1 είχε αδύναμα, το SE2 το έχουν λύσει, αλλά στην οικονομική διαφορά ακόμα συνεχίζει να νικάει το Weebiless. Το θέμα της εφαρμογής δεν με νοιάζει τόσο πολύ, γιατί αυτό το gimbal έχει οθόνη εδώ πάνω, οπότε μπορείτε να αλλάξετε πάρα πολλές ρυθμίσεις του gimbal μέσω αυτής της οθόνης. Άρα, στην εφαρμογή, για την αλήθεια, μπαίνω μόνο όταν θέλω να χρησιμοποιήσω την εφαρμογή που κρατά στο κινητό και όπως το κουνάς, κουνιέται και το gimbal και πηγαίνει ανάλογα. Και αυτό δηλαδή μια φορά σε ένα project έχει τύχει να το χρησιμοποιήσω, που έκανα κάποια πλάνα για προϊόντικο βίντεο. Πάμε λίγο τώρα να μιλήσουμε για κάποια προβλήματα και κάποιες δυσκολίες που έχει αυτό το gimbal. Και δυσκολίες οι οποίες είναι αστείες επί της ουσίας, γιατί προκύπτουν από τις οδηγίες που δίνει η εταιρεία. Θα εξηγήσω τι εννοώ. Αγοράζοντας λοιπόν αυτό το gimbal, θα πάρετε μαζί στη συσκευασία πολλά καλώδια, έτσι. Έχει καλώδια και αμπόλικα. Ως Sony χρήστης, αυτό που διάβασα στο manual και αυτό που με ενδιέφερε ήταν το multi-USB του micro-USB. Έλεγε λοιπόν ότι αν θέλεις να δουλέψεις την Sony μηχανή και να μπορείς να χειριστείς τις λειτουργίες της μέσω του μενού και των κουμπιών που έχει εδώ το gimbal, πρέπει να συνδέσεις αυτό το καλώδιο και να πας στην επιλογή που επιλέγεις το brand της κάμερας, στο μενού εδώ πέρα, και να επιλέξεις Sony. Ως εδώ κατανοητά και αναμενόμενα, γιατί λες Sony μηχανή έχω, θα ακολουθήσω τις οδηγίες του κατασκευαστή. Αν ακολουθήσετε όμως αυτές τις οδηγίες, θα δείτε ότι δεν δουλεύει το σύστημα. Δεν μπορείτε να αλλάξετε το διάφραγμα, την ταχύτητα, το ISO και το auto exposure της μηχανής, ούτε φυσικά να την τριγκάρετε για να ξεκινήσει να γράφει βίντεο. Αφού το πάλεψα πολύ και διάβασα το manual αρκετές φορές, δεν έβρισκα λύση και είχαν αρχίσει λίγο τα νεύρα μου και παίζανε. Οπότε ξεκίνησα το ψάξιμο στο YouTube να δω τι έχουν κάνει άλλοι χρήστες και αν τελικά υπάρχει κάποιο πρόβλημα και πώς αυτό μπορεί να λυθεί. Μέσα από το ψάξιμο έπεσα στο βίντεο από έναν τύπο, ο οποίος έλεγε, παιδιά, ότι μην σας ανησυχεί τίποτα, το λάθος είναι τη Zhiyun. Εδώ είναι που γίνεται λίγα και αστεία η υπόθεση. Ενώ λοιπόν η εταιρεία προτείνει το multi-USB του micro-USB, αν θέλετε να δουλέψετε Sony κάμερες, πρέπει να μην κινηθείτε με αυτόν τον τρόπο και να χρησιμοποιήσετε το καλωδιάκι το οποίο λέει micro-USB του micro-USB. Το micro με το multi της Sony μοιάζουν πάρα πολύ, είναι σχεδόν ίδια τα βίσματα, κουμπώνουν. Δεν ξέρω τώρα τεχνικά να σας πω τι άλλες διαφορές μπορεί να έχουν σαν καλώδια. Οπότε δεν ξέρω και πού έγινε και το μπέρδεμα για τη Zhiyun.
Αλλά το θέμα είναι ότι αν συνδέσετε το καλωδιάκι αυτό που σας λέω, το micro USB, σε micro USB, για να επικοινωνήσει δηλαδή το gimbal με την κάμερα. Και το δεύτερο πιο αστείο σκέλος είναι ότι αν πάτε στο μενού της κάμερας και επιλέξετε μηχανές Panasonic και όχι Sony, τότε κατευθείαν όλα δουλεύουν. Θα δείτε λοιπόν στο βίντεο το οποίο έχω γυρίσει ότι όταν η μηχανή είναι με το Sony καλώδιο, δεν μπορούμε να χειριστούμε το διάφραγμα, την ταχύτητα, το ISO και το auto exposure. Το exposure compensation, με συγχωρείτε. Αντίστοιχα, μόλις αλλάξουμε καλώδιο και βάλουμε το micro του micro USB και στην επιλογή της κάμερας επιλέξουμε την μηχανή Panasonic, αυτές οι λειτουργίες ξεκλειδώνουν και μπορούμε αμέσως να το δουλέψουμε. Δεν έχω συναντήσει άλλη τέτοια χοντράδα και τέτοιο λάθος εταιρείας. Ελπίζω αν φτάσει αυτό το βίντεο να το δούνε στην Ζήγιο να το διορθώσουν ή να μας πούνε γιατί συμβαίνει αυτό ή τι κάνουμε εμείς λάθος και δεν τα καταφέρνουμε με το multi καλώδιο που δίνουν εξ αρχής. Πάντως αυτός είναι ο τρόπος για να δουλέψουν οι Sony μηχανές με τα κουμπιά που έχει πάνω το gimbal και έτσι μπορείτε να αλλάξετε όλες τις παραμέτρους, να ξεκινήσετε την εγγραφή, να τη σταματήσετε. Αυτό ήταν το τραγελαφικό της υπόθεσης. Ότι ακολουθώντας τις οδηγίες της εταιρείας δεν μπόρεσα να δουλέψω ως Sony χρήστης με αυτό το gimbal σωστά. Και μετά από ψάξιμο κατάφερα και βρήκα τις πληροφορίες αυτού του ανθρώπου που έλεγε να χρησιμοποιήσουμε ένα άλλο καλώδιο, να αλλάξουμε την επιλογή μες στο μενού. Κοινώς τυχαία πράγματα. Θα το πετύχαινε κάποιος μόνο αν δοκίμαζε τυχαίους συνδυασμούς για να βρει πώς δουλεύει. Αλλά τουλάχιστον με αυτόν τον τρόπο μπορώ επιτέλους να δουλέψω τη μηχανή με τον gimbal σωστά και να μην χρειάζεται να κουμπάω τη μηχανή όταν θέλω να αλλάξω κάποια ρύθμιση. Αυτό ήταν το βίντεο. Δεν έχω να πω κάτι παραπάνω αυτή τη στιγμή για το Weebless. Ό,τι άλλη απορία έχετε, γράψτε την στα σχόλια, μπορούμε να το συζητήσουμε. Κάντε like, subscribe, share, θα βοηθήσει πάρα πολύ το κανάλι. Να μεγαλώσει η παρέα μας, αυτό που θέλουμε να πετύχουμε. Το να συζητάμε και να ανταλλάσσουμε γνώσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε αυτό το βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια!